Γεια σε όλους! Αν ψάχνετε έναν τρόπο να νιώθετε καλύτερα κάθε μέρα, έχω κάτι που θα θέλετε να ακούσετε. Σήμερα, θα μιλήσω για το DXN Poria S, ένα φυσικό συμπλήρωμα που κάνει θράψη ανάμεσα στους λάτρεις της ευεξίας, όπως εσείς και εγώ. Γιατί λοιπόν, είμαι τόσο ενθουσιασμένη να σας μιλήσω γι' αυτό. Ας το ανακαλύψουμε. Ας ξεκινήσουμε με κάτι που σχεδόν όλοι μπορούμε να καταλάβουμε, τα πεπτικά προβλήματα. Αν νιώθετε φούσκωμα, έχετε δυσπεψία ή απλά εύχεστε το στομάχι σας να ήταν λίγο πιο χαρούμενο, το DXN Poria S μπορεί να αλλάξει τα δεδομένα. Φτιάχνεται από Poria Cocos, ένα δυνατό μανιτάρι που εμπιστεύονται εδώ και αιώνες. Μου αρέσει πολύ πως βοηθά στην υγιή πέψη και με κάνει να νιώθω πιο ανάλαφρη και άνετη. Φανταστείτε να αποχαιρετάτε αυτή τη δυσφορία μετά το φαγητό. Τώρα, ας μιλήσουμε για κάτι που δεν μπορούμε να δούμε, αλλά σίγουρα νιώθουμε, το οξυδωτικό στρες. Κάθε μέρα, το σώμα μας παλεύει με τις ελεύθερες ρίζες. Και πιστέψτε με, δεν είναι φίλες σας. Το DXN Poria S είναι γεμάτο αντιοξυδωτικά που λειτουργούν σαν ασπίδα για τα κύτταρά σας. Παρατηρώ τη διαφορά στην ενέργειά μου και στη συνολική μου λάμψη, απλά και μόνο επειδή ξέρω ότι το σώμα μου έχει αυτό το επιπλέον στρώμα προστασίας. Αλλά δεν σταματάει εκεί. Ποιος δεν θέλει ένα πιο δυνατό ανοσοποιητικό σύστημα? Η ζωή μας φέρνει πολλά εμπόδια και το DXN Poria S βοηθά το σώμα μου να παραμένει ανθεκτικό. Το μανιτάρι Poria Cocos είναι γνωστό για τις ιδιότητές του που ενισχύουν το ανοσοποιητικό, και αυτό σημαίνει ότι μπορώ να συνεχίζω να κάνω ό,τι αγαπώ χωρίς να χάνω ούτε στιγμή. Κάτι άλλο που εκτιμώ, τα υγιή επίπεδα χολυστερόλης. Μαζί με την καλή διατροφή και την τακτική κίνηση, το DXN Poria S υποστηρίζει την υγεία της καρδιάς μου με φυσικό τρόπο. Νιώθω ωραία που ξέρω ότι φροντίζω τον εαυτό μου από μέσα προς τα έξω. Και ας μην ξεχνάμε ένα κομμάτι της ευεξίας που συχνά παραβλέπετε, την υγεία των νεφρών και του ουροποιητικού. Πάντα ψάχνω για ήπιους τρόπους να φροντίζω το σώμα μου, και παραδοσιακά το Poria Cocos χρησιμοποιείται για την υποστήριξη αυτών των ζωτικών οργάνων. Είναι σαν να δίνετε στο σύστημά σας μια αναζωογονητική όθηση. Τελευταίο, αλλά όχι λιγότερο σημαντικό, ας μιλήσουμε για το δέρμα. Ποιος δεν θέλει αυτή την υγιή, ενυδατωμένη λάμψη? Από τότε που άρχισα να χρησιμοποιώ το DXN Poria S, το δέρμα μου νιώθει πιο θρεμμένο και φαίνεται πιο λαμπερό. Πιστεύω πραγματικά ότι η ομορφιά ξεκινά από μέσα. Οπότε, αν είστε έτοιμοι να επενδύσετε στην υγεία σας και να νιώσετε τη διαφορά, δοκιμάστε το DXN Poria S. Κάντε κλικ στον σύνδεσμο στο βιογραφικό ή στα σχόλια για να μάθετε περισσότερα και να παραγγείλετε το δικό σας σήμερα. Στην καλύτερη εκδοχή του εαυτού σας, μέσα και έξω.